Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ύστερα από απέτηση αρκετών φίλων, οι ειδήσεις σε λίγα λεπτά από τον Αντιγόνιο θα είναι μαζί σας και σήμερα 25 Νοεμβρίου, ημέρα Τρίτη. Πρώτη είδηση. Αύξηση της ενδοοικογενειακής βίας στην Ελλάδα. Θερίζει η σεξουαλική παρενόχληση στην εργασία, στο 42,6% στην Ελλάδα. Δεύτερη είδηση. Αποκαρδιωτική πορεία προς την ερήμωση για την επαρχία. Καμπανάκι για Σέρρες, Πέλα, Κιλκής, Καστοριά, Γρεβενά και για άλλες περιοχές της Ελλάδας. Τρίτη είδηση. Αντιδράσεις εγείρει η Ιθάκη του Αλέξη Τσίπρα. Κατά μίλησαν Κασελάκης, Πολάκης, Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Υπέρ τάχθηκαν ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Αλέξης Χαρίτσης. Τέταρτη είδηση. Αποφασισμένοι να κάνουν Χριστούγεννα στα μπλόκα οι αγρότες. Αύριο επίσης έχει κληθεί να καταθέσει στην Εξεταστική Επιτροπή η Πόπη Σεμερτζίδου με τη Φεράρι. Αμφίβολο αν θα μιλήσει. Πέμπτη είδηση. Φιλορροεί το σχέδιο Τραμπ για την Ουκρανία. Και τέλος, ύστερα από απέτηση των ακροατών μας, θα μιλήσουμε και για τον καιρό. Πτώση της θερμοκρασίας με βροχές προβλέπει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία για τις επόμενες 2 ημέρες. Αυτές ήταν οι σύντομες ειδήσεις όπως τις είδε ο Αντιγόνιος. Καλό σας βράδυ.